Όλα ξεκίνησαν εδώ, με ανθρώπους που τόλμησαν να σκεφτούν αλλιώς. Ο Θαλής προσπάθησε να εξηγήσει τη φύση, χωρίς μύθους και θεϊκά θαύματα. Μην ξεχάσεις να τσεκάρεις το Instagram μας για περισσότερες ιστορίες και αποκλειστικό περιεχόμενο. Ο Πυθαγόρας είδε μαθηματική αρμονία παντού, ακόμη και στη μουσική. Ο Ιπποκράτης έβαλε τάξη στην ιατρική. Παρατήρηση, διάγνωση, γνώση. Ο Δημόκριτος μίλησε για άτομα αιώνες πριν τα δει κανείς. Ο Αρχιμίδης έφτιαξε εργαλεία που άλλαξαν για πάντα τη μηχανική. Ο Αριστοτέλης προσπάθησε να ταξινομήσει όλα τα έμβια όντα, ένα έργο τιτάνιο. Ο Ήρων κατασκεύασε την πρώτη ατμομηχανή, χιλιάδες χρόνια πριν τη βιομηχανική εποχή. Ποιος από όλους αυτούς σου φαίνεται πιο μπροστά από την εποχή του? Γράψε στα σχόλια.